Εδώ άνοιξε το 1945 ο παππούς μου, που ήταν από το χωριό Δαμαριώνα, και κατεβήκανε κάτω με τον πατέρα μου τότε σε νεαρή ηλικία 17 χρονών. Ανεβήκαν και το ανοίξανε έτσι όπως είναι τώρα, σαν αποθήκη βέβαια ήταν στην αρχή, πουλούσε μόνο τυριά, λάδι, έτσι μόνο ντόπια προϊόντα. Και μετά σιγά σιγά από το 50 και μετά έγινε έτσι κατάστημα, μαγαζί που πουλούσε βασικά ντόπια προϊόντα, ελιές, λάδι, μέλι, βότανα ανάξου, τυριά βέβαια, το νούμερο ήταν τα τυριά. Και μετά σιγά σιγά έβαζε και άλλα πράγματα στο μαγαζί και άλλα εμπορεύματα. Η βάση είναι τα ντόπια προϊόντα και έχουμε και όσπρια δικά μας, όπως είπα τα προηγούμενα, λάδι, ελιές, και εντάξει, το μαγαζί είναι πολλών χρονών και γίνεται έτσι τουριστικός προορισμός, έτσι πολλοί ξένοι μπαίνουν μέσα για να δουν. Το διατηρούμε έτσι όπως ήταν από το 45, ξέρω.